Γεια σας παιδιά, είμαι η Ρο από το γνωστό περιοδικό Σπάστε το κεφάλι σου και σήμερα έχω την τιμή να βρίσκομαι εδώ με τη γνωστή Ραμόνα από το γνωστότατο μουσικό project Ραμόνα Πουθενά. Ένα χειροκρότημα. Για να μας απαντήσει κάποιες ζουμερές απαντήσεις πάνω στα νέα της χιτάκια σιγκλάκια. Λοιπόν, Ραμόνα, είσαι έτοιμη? Δεν φαίνεται, αλήθεια τώρα, δεν φαίνεται. Είναι μια ιδιόρυθμη προσωπικότητα. Είσαι έτοιμη να ξεκινήσουμε με τις ερωτήσεις? Ναι. Ωραία. Η πρώτη ερώτηση του καναλιού μας σήμερα αναφέρεται σε κάτι πολύ προσωπικό. Κάτι που αντικατοπτρίζει τον τρόπο που εσύ βλέπεις τον κόσμο. Θα θέλαμε να μάθουμε ποιος πραγματικά είναι ο αγαπημένος δρόμος της Ραμόνα Πουθενά. Όλοι οι δρόμοι που μπορώ να πάρω στο Μονόπολη. Η λεωφόρος Αλεξάνδρας και η λεωφόρος Αμαλίας. Είναι η πιο ακριβή. Έχεις γενικότερα μια τάση αγάπης προς το ακριβό? Μια ίσως βαθιά ανάγκη να αποδείξεις την επιτυχία σου? Όχι, καμία. Δεν με νοιάζει. Αν υπάρχουν δύο τύποι ανθρώπων στον κόσμο, ποιοι πιστεύεις ότι είναι αυτοί? Ο Οδυσσέας και ο κανένας. Και εσύ, σε τι τοποθετείς τον εαυτό σου? Στον Πολύφημο. Ποιος είναι ο πιο περίεργος θεωρείς φόβος σου? Η μαγιονέζα. Και πώς ξεκίνησε αυτό μέσα σου? Πώς ξεκίνησες να φοβάσαι, να τρομοκρατείσαι από τη μαγιονέζα? Δεν μ' αρέσουν τα αυγά και μετά κατάλαβα ότι έχει αυγά η μαγιονέζα. Και με τρομάζει λίγο. Όμως, αλήθεια. Έχει όντως αυγά η μαγιονέζα. Φυσικά και έχει αυγά, αλλά το θέμα είναι ποιος σου το είπε. Είναι ένας άνθρωπος που Το πιθανότατα... έχει απ' έξω εικόνα. Αλήθεια. Ναι. Δεν το γνώρισα. Ναι, αλήθεια. Εντάξει. Πότε συνειδητοποίησες όμως αυτή την εικόνα έξω από τη μαγιονέζα? Δηλαδή, τρεφόσουν με μαγιονέζα μέχρι που κάποια στιγμή έμαθες την αλήθεια? Όπως όλα τα πράγματα στη ζωή μου, στην αρχή προσπαθούσα να μην τη δω, αλλά κάποια στιγμή την είδα κατά λάθος και τώρα ξέρω ότι η μαγιονέζα έχει αυγά. Ναι. Απίστευτο. Επόμενη ερώτηση. Ραμόνα, θάρρος ή αλήθεια? Θάρρος. Αν η αλήθεια ωστόσο φορούσε κάτι, τι θα φορούσε? Τα μεταξωτά και να φυσάει. Τέλος ερώτησης. Πολλοί άνθρωποι πιστεύουν ότι τα υλικά αντικείμενα συγκρατούν αναμνήσεις και ενέργειες. Εσένα ποιο είναι το πιο παλιό σου αντικείμενο το οποίο ακόμα χρησιμοποιείς? Μια κούκλα την οποία την έχω φέρει και μαζί μου όλος τυχαίως. Είναι εδώ. Αυτή. Είναι αυτή εδώ. Ανέμορφη. Ναι. Της γιαγιάς μου είναι η κούκλα αυτή. Έχει κάποιο όνομα η συγκεκριμένη κούκλα? Η Πατία. Έχει κολλητή την Καλυπάτρια, η οποία έχει χάσει το κεφάλι της. Είναι άγαλμα. Την έφερα μαζί γιατί νοσηλεύεται. Είναι αυτή εδώ η κούκλα, την είδατε? Συνιαρισμένη, μπανιαρισμένη, όμορφη. Είναι... Η δεύτερη ωστόσο κούκλα που έχεις φέρει μαζί σου, που είναι και κάπως μεγαλύτερη, πώς ήρθε στην κατοχή σου? Ποια? Α! Ο Αχιλλέας! Ο Αχιλλέας! Ο Αχιλλέας δεν είναι κούκλα! Ο Αχιλλέας... Βοήθεια. Ο Αχιλλέας! Ο Αχιλλέας! Ο Αχιλλέας είναι φίλος μου! Σήκω! Είναι όμορφος και τον έχω δίπλα μου πάντα για να μου δίνει καλή ενέργεια και ομορφιά σε ό,τι κάνω. Αλλά... Πότε ωστόσο και πώς ήρθε στην κατοχή σου ο Αχιλλέας? Ο Αχιλλέας δεν είναι στην κατοχή μου. Ποιος μου παίρνει τηλέφωνο? Συγγνώμη λίγο. Συγγνώμη λίγο. Κάνουμε δουλειά εδώ πέρα. Κάτσε κάτω εσύ. Κάτσε κάτω εσύ. Ο Αχιλλέας στην κατοχή μου. Άκουσε και ο Αχιλλέας στην κατοχή μου. Άκουσε εκεί. Κλείς το κινητό. Πιο πριν,
Πιο πριν. Πιο πριν. Πόσο πιο πριν! Δεν πήρε σε καλή ώρα, να σε πάρω αύριο. Εντάξει. Θεωρείς ότι παίρνεις τον εαυτό σου στα σοβαρά? Τόσο πολύ, πάρα πολύ. Και πώς το εξασκείς αυτό? Ποια πράγματα κάνεις μες στη μέρα που σου υπενθυμίζουν πόσο σοβαρά παίρνεις τη ζωή σου? Υπάρχω κι όσο υπάρχεις θα υπάρχω, σκλαβά τη ζωή σου θα έχω. Κι ας βαδίζουμε σε δρόμους χωριστούς. Η απάντηση είναι ότι τη βλακεία την εξασκείς κάθε μέρα με την ύπαρξή σου, πιστεύω. Έτσι κι εγώ, όσο μπορώ δηλαδή, που μπορώ πολύ από ό,τι φαίνεται. Τι ρούχα όμως φοράει η βλακεία? Τα μεταξωτά και να φυσάει. Ονειρεύεσαι να κάνεις κάποιο μεγάλο ταξίδι? Υπάρχει κάποιο μέρος που έτσι να σε καλεί πραγματικά να το ανακαλύψεις? Τα μπουζούκια. Ποια μπουζούκια? Στις τζιτζιφιές. Δεν ξέρω το όνομα του μαγαζιού, αλλά ξέρω ότι υπάρχει κάτι στις τζιτζιφιές και θέλω να πάω. Αυτό είναι πραγματικά πολύ ενδιαφέρον. Έχεις κάποιο πλάνο στο σύντομο μέλλον να κάνεις αυτό το ταξίδι? Άμα η ζωή έχει πλάνο, δεν είναι ωραία η ζωή, οπότε δεν έχω πλάνο, όχι. Καλά, μπορεί και να βρω όμως, δεν είναι... Δεν υπόσχομαι κάτι. Μπορεί σε 2 μήνες να μου καπνίσει και να πω θα γράψω ρεπερτόριο για μπουζούκια. Αλλά μέχρι στιγμής όχι, δεν έχω κάποιο πλάνο. Δεν με νοιάζει κιόλας. Έτσι, σε εξητάρει αναμονή το ότι δεν ξέρεις πότε και πώς θα βρεθείς στις τζιφιές? Χριστέ μου, όχι. Μισώ την αναμονή. Και την υπομονή. Χάλια για τα δύο. Πες μας 3 πράγματα που δεν έχεις στον κήπο σου. Φρούτα, λαχανικά και αξιοπρέπεια. Ποιος θα έλεγες ότι είναι ο κανόνας σου? Αυτός. Okay. Είναι 19 εκατοστά. Καλό. Το θεωρώ κανόνα. Ποια είναι η θεωρία σου? Πόθος, λαχτάρα, επιθυμία. Θα ήθελες να μας αναλύσεις λίγο βαθύτερα αυτές τις 3 έννοιες? Όχι. Θεωρείς ότι ο Νεύτωνας εφεύρε τη βαρύτητα ή το μήλο? Ο Νεύτωνας υπήρχε πριν και από το μήλο και τη βαρύτητα. Αυτό όλοι το ξέρουν. Ποιο είναι το αγαπημένο σου παιχνίδι στο Free? Αυτό με το σαλιγκάρι, απλά δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Δίκασε. Ποιος ήταν ο πρώτος σου ρόλος? Η κοκκινοσκουφίτσα στη Δευτέρα Δημοτικού, η οποία έκανε τον ρόλο της αυτοπούτας. Μας είδατε? Guys, don't forget to like, subscribe, and click the button below to get notified for all of our next videos. Ραμόνα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις σημερινές σου απαντήσεις. Πραγματικά μας έδωσες ένα δρόμο μέσα από τον οποίο μπορούμε να καταλάβουμε καλύτερα και τη μουσική σου, αλλά και την καλλιτεχνική σου προσωπικότητα. Είμαστε πραγματικά ευγνώμονες για τη σημερινή συνέντευξη. Έχεις κάποιο τελευταίο πράγμα να δηλώσεις? Όχι, δεν ήθελα. Δεν ήθελα να μάθετε. Αλλά δεν με νοιάζει κιόλας. Αυτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ.